Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για το over και το under, το οποίο μπορούμε να βρούμε σε αποδόσεις κλειδί. Με τον όρο κλειδί θα καταλάβετε τι εννοώ στη συνέχεια. Λοιπόν, όπως ξαναείπαμε, το over και το under, το οποίο μπορούμε να βρούμε σε δύο διαφορετικές στοιχηματικές εταιρείες, στις οποίες έχουμε λογαριασμό. Έστω ότι έχουμε την εταιρεία Α και την εταιρεία Β. Σε ένα παιχνίδι το over 2,5 έχει 2,20, ενώ το under έχει 1,80, και αντίθετα στην εταιρεία Β το over έχει 1,90 και το under 2,15. Αυτό εδώ το διαφορετικό set αποδόσεων υπάρχει γιατί είτε στην εταιρεία Α πέσανε πάρα πολλά λεφτά στο under 2,5, οπότε ανέβηκε η τιμή του over στο 2,20, και στην εταιρεία Β πέσανε πάρα πολλά λεφτά στο over και αυξήθηκε η τιμή του under. Τι έχουμε να κάνουμε? Βάζουμε 100 ευρώ στο over 2,5 και 100 ευρώ στο under 2,5, εκτός κι αν είστε ψιλικατζίδες, βάλτε 5 ευρώ και 10 ευρώ ανάλογα. Και τι έχουμε καταφέρει με αυτό? Έχουμε συνολικό κόστος πονταρίσματος 200 ευρώ και κέρδος σίγουρα, ό,τι και να γίνει, ή 20 ευρώ ή 15 ευρώ. Σίγουρα όμως